Μαζί μας είναι ο πρόεδρος της Παλιόστανης, ο κύριος Κώστας Θεοχάρης, ο οποίος θα μας κάνει μια δήλωση για το περιστατικό της Μικρής Μιλιάς, όπου είχαμε εκεί έναν ανάπηρο συνταξιούχο 80χρονο που είχε κάνει δήλωση ότι αποκλείστηκε από τα χιόνια μαζί με τα 3 μικρά εγγονάκια του, τα οποία ήταν άρρωστα και έπρεπε να μεταφερθούν επειγόντως στην Κατερίνη, και κάλεσε εκεί τον Δήμο να πάει να καθαρίσει το δρόμο. Ο άνθρωπος ισχυρίζεται ότι δεν πήγε ο Δήμος να καθαρίσει το δρόμο. Μετά από τη δημοσίευση αυτή με το πρόβλημα του 80χρονου του ανάπηρου συνταξιούχου, απάντησε η αντιδήμαρχος του Δήμου Πίδωνας Κολυνδρού, η οποία προσπάθησε να τον διέψευσε τον άνθρωπο. Ο πρόεδρος θα μας πει και αυτός τι ξέρει για το περιστατικό αυτό. Πρόεδρε, τι ξέρεις εσύ? Προς αποκατάσταση της αλήθειας με πήρε τηλέφωνο ο συνδημότης, ο Κανδυλάρης, ο Κώστας, ο οποίος διαμένει στον οικισμό Μικρής Μιλιάς και ακριβώς έξω από τη Μικρή Μιλιά, στο δρόμο που οδηγεί στο μοναστήρι στην Παναγία Μακρυράχη. Και με ανέφερε ένα πρόβλημα το οποίο είχε τα εγγόνια του, τα οποία ήταν άρρωστα και έπρεπε επειγόντως να μεταφερθούν στην Κατερίνη. Και ο οποίος και ο ίδιος ήταν άρρωστος και μου είπε ότι επειδή ο δρόμος έχει πολύ χιόνι και δεν πέρασε μηχάνημα να το καθαρίσει, δεν μπορεί με το απλό αυτοκίνητο που έχει να μεταφέρει τα παιδιά στην Κατερίνη. Εγώ ειδοποίησα και την αντιδήμαρχο, την κυρία Σλανίδου, για το θέμα που προέκυψε. Βρήκαμε ένα αυτοκίνητο 4x4 και μετέφερε τα παιδιά στην Κατερίνη. Μετέβηκε η κυρία Στρανίδου στον τόπο, στο σπίτι βασικά και του κυρίου Καντελάρη, για να λύσει το θέμα. Με αυτοκίνητο 4x4 και η αντιδήμαρχος μετέβηκε. Με αυτοκίνητο 4x4 για να λύσει το θέμα και να μεταφέρει τα παιδιά στην Κατερίνη. Μάλιστα. Αυτά είναι τα γεγονότα. Αυτά, ευχαριστώ πολύ. Έγινε.